Και βλέπετε το μωρό μου, το οποίο θα του σκίσω το ωραίο ολοστρόκυλο παπουδάκι του εντός σε λίγων λεπτών, το τουρλώνει. Θα το πάω και για μπάνιο το μεσημέρι, θα το δω και γυμνούλη, μην ανησυχείτε. Θα το ανεβάσει στο YouTube αυτό, ναι. Παιδιά του Cyclist, να ξέρετε ότι δεν έχετε καμία μοίρα. Για ο Κατσαέστης θα σας όλους. Έχουμε κατεβάσει τον Αγκλέουρα. Έχουμε βγει τον Αγκλέουρα. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε το γύρο, το πάμε tour εντελώς. Όπως καταλαβαίνετε είμαστε ακόμα πριν το ελεύθερο και το έχουμε ρίξει στο καραμπουζουκιό. Το παλαμπούρι να πούμε. Έτσι, τράβαγες. Αλλιώς. Παναποδογύρισε η κουφάλα να με τσακίσει τέλει. Θα τον εσκίσω. Βλέπετε εδώ να πούμε Tour de France. Έτσι, ενδυμασία. Κάρλο, ναι, πες του Κάρλο ότι χαρίσω τα κατεβικά του. Κάρλο, θα τον εβάλουμε μπροστά και θα μας τραβήξει η Super να πούμε. Εδώ King of the Youth. Στα βουνά Άγκυρα, έτσι. Στα βουνά, ναι. Εντάξει, θα δείξουμε ποιήκια στα βουνά. King of the Youth. Εδώ πέρα. Ναι. Και King of Caribbean. Δημήτρη, θα έχουμε και συνοδεία, έτσι. Ναι. Αυτοκίνητο με σαμπάνιες και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Σέρβις, οπωσδήποτε. Πάγους, νερά. 3-4 γυναίκες για μασάζ. Εδώ βλέπουμε την υπόλοιπη ομάδα που έχει έρθει συνοδευτικά. Ο σπασμένος ακτίνας από εδώ. Λοιπόν, το επόμενο βιντεάκι θα το γράψουμε στο βουνό, εντάξει? Tour de France.